iOS 18 αναμένεται να είναι η μεγαλύτερη έκδοση iOS που έχει γίνει τα τελευταία χρόνια. Τι νέο φέρνει, θα αλλάξει το interface, μπαίνει το AI. Όλες αυτές οι απαντήσεις θα δοθούν στο σημερινό βίντεο. Καλησπέρα σε... Χωρίς μικρόφωνο δεν έκανε βίντεο, οπότε κανείς. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος και στο σημερινό βίντεο θα δούμε το iOS 18. Αν σου αρέσουν κι άλλα τέτοια βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, να πατήσεις το κουμπί του subscribe και το καμπανάκι για να μην χάσεις κανένα του ένα βίντεο. Επίσης δεν ξεχνάς να πάτε να κάνεις όλα τα link της περιγραφής και φυσικά να αφήσεις το σχόλιο σου για οποιαδήποτε ερώτηση έχεις. Να κάνουμε στα σχόλια μια όμορφη συζήτηση. Μείζον το θέμα λοιπόν, έχει πάρει φωτιά το Twitter, νυν X, να είναι καλό Elon Musk που μας αλλάζει τις καθημερινότητές μας, και έχει πάρει φωτιά το X λοιπόν και έχει γίνει ένας καταιγισμός από νέες δυνατότητες που θα έρθουν στο iOS 18. Οι φήμες πολλές, η φάση μεγάλη και όλοι όσοι έχουν δημοσιεύσει φυσικά είναι από τον χώρο της Apple και δεν είναι leakers, είναι ακόμη και ο Greg, ο οποίος είναι επικεφαλής του τμήματος του marketing της Apple. Και ο Tim Cook φυσικά που είναι ο ίδιος επικεφαλής όλης της εταιρείας. Γενικότερα καταλαβαίνετε ότι λίγο πολύ είναι επίσημες οι φήμες που σας έχω και είναι ζεστές. Ωραία. Πάμε να τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Το iOS 18 λοιπόν αναμένεται να είναι η μεγαλύτερη ενημέρωση που έχουμε δει τα τελευταία χρόνια στην Apple. Στο λογισμικό, στο υλικολογισμικό και γενικότερα θα φέρει πάρα πολλές νέες δυνατότητες. Επιτέλους, καθώς κατά καιρούς από το 16 που έχει γίνει το μεγάλο, 15 που έχει γίνει το μεγάλο update μέχρι το 18, δηλαδή 3 χρόνια δεν έχουμε δει καμία απολύτως εξέλιξη. Σε εισαγωγικά, ή τουλάχιστον να είναι τόσο εμφανή η εξέλιξη όσο θα μπορούσε να την καταλαβαίνει και ο μέσος χρήστης και όχι κάποιος που ασχολείται με την Apple. iOS 18 λοιπόν και εμπλουτίζεται με τεχνητή νοημοσύνη. Είναι ο τελευταίος τροχός της αμάξης, είναι το τρένο που έχει μείνει στο τέλος και η Apple είναι αυτή που θα μπει τελευταίο στο χώρο της τεχνητής νοημοσύνης. Γενικότερα η τεχνητή νοημοσύνη έχει έρθει μέσα στη ζωή μας, ξεκίνησε πρώτα με το OpenAI, το ChatGPT αλλιώς πολύ το γνωρίζετε, και ουσιαστικά ήταν η εξέλιξη στην καθημερινότητά μας. Όλες οι εταιρείες Microsoft αλλά και Android και Google που έχει το Android έχουν αρχίσει και χρησιμοποιούν την δική τους τεχνητή νοημοσύνη και η Apple φυσικά είναι πίσω από το φεγγάρι και για άλλη μια φορά έρχεται τρίτη στη σειρά. Δεν έχει όμως καμία σημασία, έρχεται η τεχνητή νοημοσύνη στο iOS 18 για να βελτιώσει καλύτερα την εμπειρία μας στο iOS. Το iOS 18 αναμένεται να κυκλοφορήσει στις 10 Ιουνίου. Έτσι, 10 με 14 Ιουνίου θα είναι το WWDC. Θα είναι η παρουσίαση, η δεύτερη παρουσίαση που γίνεται μέσα στον χρόνο, όπως κάθε χρόνο που η Apple παρουσιάζει το δικό της λογισμικό, το οποίο φυσικά είναι το iOS, το watchOS, το Vision OS που θα ονομάζεται, φυσικά το iPad OS και ούτω καθεξής και το Mac OS. Και γενικότερα γνωρίζετε λίγο πολύ ότι γίνεται το μεγαλύτερο event που γίνεται στον κόσμο για τους Apple fanboys αλλά και Apple developers, που ουσιαστικά έρχεται να μας δώσει το νέο λογισμικό αυτό το ζεστό, και γίνεται φυσικά ένα event που κρατάει 4 με 5 μέρες που πηγαίνουν εκεί πέρα στο Κουπερτίνο και ουσιαστικά δείχνει η Apple το πώς λειτουργούν όλα αυτά και κάνουν και μια live action παρουσίαση είτε στο Jobs Theater είτε μέσω web που έχουμε δει τα τελευταία χρόνια λόγω COVID, και μας ενημερώνουν για το τι νέο θα έρθει. 10 Ιουνίου λοιπόν η ενημέρωση του WWDC και στις 10 Ιουνίου θα έχουμε την official επίσημη ανακοίνωση του iOS 18. Φυσικά το iOS 18 δεν θα κυκλοφορήσει την πρώτη μέρα της παρουσίασης, καθώς θα το δούμε να γίνεται public στις 15 Σεπτέμβρη που θα κυκλοφορήσουν, 15, εκεί γύρω στο πρώτο 15 του Σεπτέμβρη, το οποίο θα κυκλοφορήσει μαζί με τα νέα iOS όπως κάνουν κάθε χρόνο. Φυσικά την αμέσως επόμενη εβδομάδα που θα κυκλοφορήσει, την επόμενη εβδομάδα στις 15 Ιουνίου με 17 Ιουνίου θα κυκλοφορήσει η πρώτη beta, developer beta για τους developers για να αρχίσουν να δοκιμάζουν εφαρμογές, και τις πρώτες τον αμέσως επόμενο μήνα, μέσα στο επόμενο μήνα, δηλαδή Ιούλιο, θα δούμε και την πρώτη public beta για τους λίγο πιο θαραλέους χρήστες, οι οποίοι θα χρειαστεί να κατεβάσουν ή θα γουστάρουν να κατεβάσουν. Φυσικά εμείς δεν κατεβάζουμε developer beta και κάνουμε υπομονή, ακούμε τι θα μας πει ο φίλος Γιώργος και θα κατεβάσουμε την public beta όταν έρθει η ώρα της, αν είσαι δηλαδή από τους ανυπόμονους. Αλλιώς περιμένει Σεπτέμβρη που δεν θα έχει bugs καθόλου. Δεν χάνω χρόνο λοιπόν, πάμε να ξεζουμίσουμε λίγο πολύ το τι θα φέρει όσα έχουμε μάθει μέχρι τώρα. Έχω κάνει τη βρώμικη δουλειά, έχω πατήσει μες στη λάσπη και έχω πάρει και έχω αντλήσει την πληροφορία που χρειάζεσαι για να σου ενημερώσω λίγο πολύ
το τι θα έχει. Συνοπτικά, επιγραμματικά, καθώς όταν πλησιάζουν οι μέρες θα είναι λίγο πιο legit οι φήμες και φυσικά μετά την επίσημη ανακοίνωση θα ξέρουμε και περισσότερες λεπτομέρειες για να έρθουμε εδώ πέρα να σας πω τι νέο θα φέρει. Οπότε τουλάχιστον άλλα 2 βίντεο με iOS 18, ίσως και να δούμε. Σίγουρα ένα πάντως, το οποίο θα είναι το μετέπειτα της παρουσίασης και ποια θα είναι η άποψή μου. Έρχεται λοιπόν η τεχνητή νοημοσύνη και έρχεται και το RCS. Το RCS είναι ουσιαστικά ένα πρωτόκολλο το οποίο μπορεί να δουλεύει το iMessage και σε Android τηλέφωνα. Φυσικά θα γίνει πολύ καλύτερο development από την ίδια την εταιρεία για να μπορείς να κάνεις περισσότερα πράγματα, όπως να στέλνεις φωνητικά μηνύματα, να στέλνεις emoji, memoji και όλα αυτά τα σχετικά. Οπότε θα υπάρχει καλύτερη διασύνδεση. Καθώς το έχουμε δει το iMessage να κυκλοφορεί και σε Android τηλέφωνα, να μπορεί να κάνουν ομαδικές συνομιλίες ακόμη και μέσω web ή μέσω τηλεφώνων που είναι εκτός του Apple οικοσυστήματος και να μπορούν ουσιαστικά να συνεργάζονται και να στέλνουν μηνύματα ο ένας στον άλλον. Ακόμα δεν έχει γίνει όμως το 100% των δυνατότητων που έχει δοθεί από iPhone σε iPhone σε άλλες πλατφόρμες. Οπότε θα δούμε καλύτερη εξέλιξη σε αυτό το πράγμα, οπότε θα υπάρχει πολύ καλύτερη επικοινωνία μέσω iMessage σε τρίτες εταιρείες. Η τεχνητή νοημοσύνη, όπως προανέφερα, φυσικά μην περιμένετε ότι η Apple θα κάτσει να κάνει δικό της development. Φυσικά έχει έρθει σε συζητήσεις με την ίδια την Google που έχει τη δική της AI τεχνητή νοημοσύνη. Φυσικά έχει έρθει σε συζητήσεις με τη Microsoft αλλά και με την ίδια την OpenAI, η οποία έχει το ChatGPT, για να μπορέσει ουσιαστικά να εμπλουτίσει από αυτές τις εταιρείες και να αντλήσει το περιεχόμενό της, για να μπορέσει ουσιαστικά να βάλει στο δικό της iOS 18, στο δικό της development, τις ήδη έτοιμες υπάρχουσες λύσεις και όχι να κάτσει να διαμορφώσει μια καινούργια από την αρχή. Φυσικά θα δούμε τη Siri τεχνητή νοημοσύνη να δουλεύει στα μηνύματα, θα τη δούμε να δουλεύει στην αναζήτηση ή αλλιώς Spotlight, φυσικά στα shortcuts, θα τη δούμε στο Apple Music πιθανώς, στα messages, στο health, στο numbers, στο pages, στο keynote και γενικότερα σε όλες τις εφαρμογές τις οποίες είναι development από την ίδια την εταιρεία. Φυσικά αυτές οι φήμες είναι από γνωστούς leakers όπως τον Mark Gurman και τον Boomerk, οι οποίοι ουσιαστικά έχουν legit πληροφορίες και πέφτουν στο 70-80% πάντα μέσα όταν λένε μια φήμη για το οτιδήποτε. Πολλές φορές σε συνεντεύξεις ο Tim Cook αλλά και ο Greg έχουν πει και ακόμα και επίσημα σε tweet που έχουν κάνει στο X, ή πώς θα το πούμε τώρα, έχουν κάνει X's στο X, έχουν κάνει tweet στο X, έχουν πει ότι η Apple δουλεύει πάνω στη τεχνητή νοημοσύνη και αυτό είναι legit. Είναι από τους ίδιους τους διευθύνων σύμβουλους αλλά και τμήματος marketing, οι οποίοι ουσιαστικά έχουν βγάλει αυτή τη φήμη ότι η Apple θα έχει τεχνητή νοημοσύνη πλέον στο iOS 18. Ορισμένες δυνατότητες AI λένε όμως ότι θα είναι αποκλειστικά και μόνο για το iPhone 16 που θα δούμε το Σεπτέμβριο και θα είναι και το επίσημο release της iOS 18 μαζί με τα νέα iPhone. Αυτό το πράγμα η Apple πολλές φορές το κάνει για να σου δώσει το κίνητρο, να μην το πω με άσχημο τρόπο για να μην φανεί ότι θέλουν να πάρουν τα λεφτά σου, με όμορφο τρόπο το λέω λοιπόν, ότι η Apple θα δώσει τις περισσότερες δυνατότητες της AI τεχνητής νοημοσύνης στα iPhone 16. Φυσικά θα το πάρουν και τα προηγούμενα μοντέλα, αλλά όχι στο 100% που θα μπορέσει να το πάρει. Φυσικά αυτό το πράγμα η Apple θα στο παρουσιάσει ως ότι θα έρθει ο νέος επεξεργαστής Α18, ο οποίος θα έχει νέες δυνατότητες, που οι νέες δυνατότητες του επεξεργαστή δεν θα μπορούν ουσιαστικά οι παλιότεροι επεξεργαστές να χρησιμοποιήσουν. Οπότε η Apple θα σου παρουσιάσει με τέτοιο τρόπο ώστε να σου δώσει το κίνητρο, με όμορφο τρόπο ξαναλέω το λέω, να σου πάρει τα λεφτά σου για να σου παρουσιάσει κάτι πολύ πολύ μεγάλο. Φυσικά όντως αυτή η φήμη υπάρχει ότι ο Α18 θα έχει νέες δυνατότητες. Ουσιαστικά η Apple έχει ξεφύγει πάρα πολύ με τα 3 νανόμετρα και έχει έρθει και κάνει χαμό φυσικά με τους μη επεξεργαστές, οπότε θεωρώ ότι τα iPhone δεν έχουν πάρει ακόμα M επεξεργαστή. Θα είναι ακόμα πιο κοντά στους M επεξεργαστές και θα έχουν φυσικά περισσότερες δυνατότητες. Αλλά αυτό θα το δούμε σε δεύτερο χρόνο όταν πλησιάζουν οι μέρες και ώρες. Ίσως κάνω ένα βίντεο, πείτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε να κάνουμε και ένα βίντεο από τώρα για τις φήμες, γιατί είναι πολλές, για το iPhone 16. Φυσικά αυτό που πολύ θέλουμε όλα αυτά τα χρόνια που έχουμε iPhone είναι η Apple να σταματήσει να μας βάζει κουτάκια. Η Apple δεν σου δίνει πολλές δυνατότητες για το customization της αρχικής σου οθόνης. Φυσικά σου έδωσε τη δυνατότητα από το προηγούμενο iOS, αλλά μην νομίζεις ότι σου έχει δώσει το 100%. Σου δίνει πάλι κλειδωμένα τα εικονίδια σε συγκεκριμένα σημεία. Όταν θες να μετακινήσεις ένα εικονίδιο θα πάει κάτω από κάπου αλλού.
Αυτό το πράγμα θα αλλάξει στο iOS 18, φήμες λένε, και η Apple θα σου δώσει τη δυνατότητα να μπορείς να καστομάρεις την επιφάνεια εργασία σου όπως γουστάρεις. Δηλαδή να πας στο εικονίδιο από εδώ και να μείνει εκεί. Να μην δηλαδή πάει στο τελευταίο εικονίδιο και να δημιουργείται αυτή η σειρά η βαρετή. Θα μπορείς δηλαδή να κάνεις 4 κουτάκια εδώ, 4 κουτάκια εδώ, 4 κουτάκια εδώ και να είναι η επιφάνεια σου όπως να είναι. Φυσικά μέσω shortcuts η δυνατότητα δίνεται αυτή, αλλά είναι ολόκληρη ιστορία και από το να πεις αυτή την ιστορία, καλύτερα λες άστο όπως είναι. Η δυνατότητα αυτή δίνεται στα Android από τότε που ξεκίνησε να υπάρχει Android. Σε εμάς φυσικά δεν δίνεται δυνατότητα γιατί σου λέει Apple, κάτσε, δεν το χρειάζεται, δεν το έχεις ανάγκη. Μπορεί να το έχω ανάγκη, ρε φίλε. Αυτή η δυνατότητα θα δοθεί λοιπόν. Θα σου δημιουργήσει λοιπόν κελιά για την εκάστοτε εφαρμογή και δεν θα σου δίνει πλέον στο grid την επιλογή να έχεις τα εικονίδια σου. Θα μπορείς να την μεταφέρεις οπουδήποτε θέλεις στην επιφάνεια εργασία σου. Επιτέλους. Φυσικά, φήμες λένε ότι αναμένεται να έχει και περισσότερες δυνατότητες γενικότερα το interface του κινητού και γενικότερα η αρχική οθόνη του κινητού, αλλά αναμένεται να δούμε ποιες θα είναι αυτές οι περισσότερες δυνατότητες. Πέραν του να φτιάχνεις τα εικονίδια όπως τα θέλεις. Νέες δυνατότητες στους χάρτες και θα δοθεί τοπογραφικός χάρτης. Έχουμε δει τοπογραφικούς χάρτες φυσικά στα Apple Watch Ultra ήδη. Η Apple θα το περάσει αυτό το πράγμα και στα iPhone. Θα μπορέσει λοιπόν οι χάρτες να δουλεύουν και σαν τοπογραφικοί, θα σου δίνει περισσότερες δυνατότητες για υψόμετρα, για πιθανόν μονοπάτια και ούτω καθεξής. Για κάποιους που είναι λίγο πιο ρηψοκίνδυνοι, να μπορούν ουσιαστικά να παίρνουν το iPhone τους και να έχουν και τοπογραφικούς χάρτες για να μπορούν να μετακινούνται στα βουνά και στα χωριά και όπου αλλού θέλουν. Φυσικά αυτή η δυνατότητα θα δοθεί για αρχή μόνο σε Αμερική και σιγά σιγά μέσα στον χρόνο θα δοθεί και στις υπόλοιπες χώρες. Ξεκινάμε από την Ευρώπη, φυσικά η Ελλάδα θα είναι από τις τελευταίες χώρες που θα μπουν σε αυτό το πράγμα, όπως κάθε φορά. Και να δώσουμε λίγο περισσότερο βάση στο RCS iMessages. Η Apple ανακοίνωσε επίσημα τον Οκτώβριο ότι θα δοθεί δυνατότητα του iMessage να πάει και σε άλλες συσκευές. Μας έκαναν μια ολόκληρη παρουσίαση γύρω από αυτό και μας έδειξαν το πώς μπορείς ουσιαστικά μέσω web να μπορείς να βάλεις και άλλους χρήστες που έχουν άλλες συσκευές. Αυτό φυσικά έγινε γιατί μπήκε στην κάλτσα, ξέρετε πολύ καλά τι εννοώ, στο ποπό, το αυγουλάκι στον ποπό, και ουσιαστικά η Apple αναγκάστηκε να κάνει αυτό το πράγμα για να μην υπάρχει μονοπόλιο σε αυτό το πράγμα. Οπότε επειδή γενικότερα δεν θέλουμε να υπάρχει μονοπόλιο, δεν θέλει όλη η Ευρώπη να υπάρχει μονοπόλιο της Apple, έτσι δόθηκε η δυνατότητα του iMessage και σε άλλους χρήστες. Σε άλλους χρήστες οι οποίοι έχουν web ουσιαστικά υλικολογισμικά. Δόθηκαν κάποιες δυνατότητες, αλλά όχι όλες. Η Apple λοιπόν αυτό το πράγμα το αλλάζει στο iOS 18 και θα δοθούν οι περισσότερες, αν όχι όλες, δυνατότητες που έχεις εσύ σαν iPhone χρήστης. Θα έχεις δυνατότητα σε iPhone Android ή iPhone Web Microsoft ή ό,τι άλλο θέλετε σε άλλους χρήστες. Θα μπορείς να κάνεις ομαδικές συνομιλίες που ήδη κάνεις, αλλά θα έχεις περισσότερες επιλογές. Ηχητικά μηνύματα, ενδείξεις πληκτρολογίου, ότι παραδόθηκε το μήνυμά σου, ότι διαβάστηκε το μήνυμά σου, αναφορές παράδοσης δηλαδή, μηνύματα μέσω Wi-Fi χωρίς να υπάρχει χρέωση, λίγο περισσότερο βελτίωση στις ομαδικές συνομιλίες και ούτω καθεξής. Φυσικά αυτές οι δυνατότητες υπάρχουν ήδη και στα messages programs που υπάρχουν ήδη, όπως είναι το Telegram, όπως είναι το WhatsApp ή το Messenger ή οποιαδήποτε άλλη εφαρμογή που χρησιμοποιείτε, Viber. Και αυτό που ουσιαστικά περιμένεις από την αρχή του βίντεο, θα αλλάξει ο σχεδιασμός του iOS. Θα είναι επιτέλους κάτι διαφορετικό που τα τελευταία 6, 7, 8 χρόνια βλέπουμε τα ίδια και τα ίδια? Και η απάντηση φυσικά είναι ναι. Θα αλλάξει και ο σχεδιασμός και θα δούμε κάτι νέο. Τουλάχιστον αυτό λένε οι φήμες μέχρι σήμερα. Τώρα δεν μπορούμε να γνωρίσουμε περισσότερες λεπτομέρειες, καθώς το ξέρει μόνο ο Tim Cook και η ομάδα ουσιαστικά που δουλεύει το iOS, και αυτό ισχύει γιατί δεν ξέρει όλη η Apple το τι θα έρθει. Το ξέρει το κατάλληλο το κάθε τι τμήμα. Ας πούμε είναι το τμήμα του Mac, είναι το τμήμα του iPhone, είναι το τμήμα του iOS. Το iOS τμήμα δεν ξέρει τι γίνεται στο τμήμα του Mac, όπως και το τμήμα του Mac δεν ξέρει τι γίνεται μέσα στο iOS. Οπότε ο μόνος που ξέρει είναι ο Greg, που είναι υπεύθυνος marketing και ουσιαστικά όλο το τμήμα marketing που γνωρίζει σφαιρικά τι γίνεται. Ο ίδιος ο Tim Cook και το διοικητικό συμβούλιο, και φυσικά μόνο το τμήμα του iOS και οι developer που ασχολούνται με το τμήμα του iOS. Οπότε αυτοί και μόνο. Όλα τα άλλα είναι πληροφορίες οι οποίες διαρρέουν από το συγκεκριμένο τμήμα. Οπότε, ναι, θα αλλάξει ο σχεδιασμός, αλλά 100% δεν γνωρίζουμε κατά ποια κατεύθυνση, κατά ποιο τρόπο, αν θα αλλάξουν εικονίδια, χρώματα. Δεν ξέρουμε ακόμα λεπτομέρειες. Ξέρουμε σίγουρα όμως ότι ο σχεδιασμός επιτέλους θα αλλάξει. Γιατί μεταξύ μας βαρέθηκα. Είμαι άνθρωπος που βαριέται εύκολα και το βαρέθηκα τα τελευταία 6, 7, 8 χρόνια τα ίδια και τα ίδια. Ας είναι λοιπόν κάτι τελείως διαφορετικό και κάτι πολύ πολύ όμορφο, το οποίο θα έρθει στα τηλέφωνά μας.
Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σ' άρεσε, ελπίζω να βοήθησα. Ελπίζω επιγραμματικά να σε κατεύθυνα λίγο πολύ το τι νέο θα έρθει στο νέο iOS. Φυσικά δεν μπορώ να γνωρίζω περισσότερες λεπτομέρειες, καθώς ο καιρός πλησιάζει, αλλά ακόμα οι φήμες είναι μικρές και λίγες. Οπότε δεν μπορούμε να ξέρουμε 100% και για να μην λέμε και αερολογίες, έτσι αποφάσισα να σας κάνω ένα λίγο συνοπτικό βίντεο για το τι νέο θα έρθει. Περιμένω κάτω στα σχόλια να μου πείτε φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο, αν ξέρετε κάτι το οποίο δεν ανέφερα και φυσικά να κάνουμε μια όμορφη συζήτηση στα σχόλια. Δεν ξεχνάς επίσης να πατήσεις το κουμπί του like, το subscribe για να μην χάνεις νέα και επόμενα βίντεο, φυσικά το καμπανάκι για να σου έρχεται ειδοποίηση και να πας κάτω στην περιγραφή να τσεκάρεις όλα τα link τα οποία χρειάζεσαι. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά. Yep.